πλύνουμε ένα τυχαίο αντικείμενο. Wow! Πρέπει να βιαστώ πριν γυρίσει ο ιδιοκτήτης. Ας είμαστε προσεκτικοί. Θα το δω αργότερα. Ο Securitas εμφανίστηκε. Παράνομο να καθαρίζεις. Προσπαθώ να βοηθήσω. Λοιπόν, μόλις πήγε να φέρει το αφεντικό του και θα γυρίσει σε 5 λεπτά. Δεν μπορώ να συλληφθώ. Όχι πάλι. Ουφ, έχουμε πολλά να κάνουμε. Είδα τις δυνατότητές σου. Δεν το ζήτησες. Αυτό το καπό είναι πιο βρώμικο και από τον θείο μου. Πρέπει να καθαρίσουμε κάθε σημείο προσεκτικά και γρήγορα. Αυτό το αμάξι αξίζει να λάμψει ξανά. Πρέπει να τρίψεις το μπλε. Το άγχος και οι θερμίδες. Νιώθω ότι το άγχος και οι θερμίδες, πραγματικά. Δεν ξέρω τι σου συνέβη, αλλά λυπάμαι τόσο πολύ. Ουφ, μένουνε μόνο 3 λεπτά μέχρι να γυρίσει ο Securitas. Αν μπω μέσα, πες στη σκούπα πως την αγαπώ. Γρήγορα. Ο κόσμος δεν καθαρίζεται μόνος του. Αν όλοι βοηθήσουμε, όλα θα γίνουν πανέμορφα. Νομίζω μου μένουν 2 λεπτά. Τρίβελες και η ζωή σου εξαρτάται από αυτό. Όχι, 1 λεπτό. Ο Securitas έρχεται. Για αν καλέσουν την αστυνομία. Για 1 λεπτό, αν πάω φυλακή, δεν θα μπορώ να καθαρίσω τίποτα. Αυτό δεν πρέπει να συμβεί. Ναι, έριξα περισσότερο νερό πάνω μου παρά στο αμάξι. Γυρνάνε. Το μπροστινό τέλειο, αλλά κοίτα το πλάι. Θεέ μου, όχι. Πλάκα κάνεις. Μα χρειάζομαι κι άλλο σαπούνι. Δεν βλέπεις. Ουφ, προσπαθώ να καθαρίσω και οι μπάτσοι δεν μ' αφήνουν. Προσπαθώ να καθαρίσω το αμάξι, αλλά δεν μπορώ τώρα. Γύρνα πίσω τώρα! Αμάν.